Λοιπόν, συνεχίζω και προσπαθώ να μην μου κολλήσει το βίντεο γιατί κολλάει συνέχεια το βίντεο, δεν ξέρω γιατί. Έχουν γεμίσει πολλά βίντεο μάλλον μαζί και δεν ξέρω τι θα γίνει τώρα και πάλι θα έχουμε πρόβλημα με το κινητό μας και μάλλον είμαστε για αλλαγή κινητού. Λοιπόν, είχαμε δείξει πριν τα χρώματα που είναι διαθέσιμα, αυτά είναι κάποια, δεν είναι όλα, από τα χρωματάκια τα οποία των κραγιών που είναι ματ, όχι ανεξίτηλα, για τα χυλάκια σας, από εδώ μέχρι και κάτω. Αυτά λοιπόν τα χρώματα είναι τα μη ανεξίτηλα αλλά ματ κραγιόν, τα οποία αν θα στεγνώσουν πάνω τους δεν φεύγει, δεν μουτζουρώνει, εντάξει, μένει, δεν είναι όμως ανεξίτηλο. Εδώ, για να δείξω το χέρι μου αν είναι καθαρό, είναι έτσι, εντάξει. Λοιπόν, πάμε εδώ, πάμε και εδώ. Δεν βγαίνουν αυτά. Αυτά είναι τα ανεξίτηλά μας και δεν πάνε πουθενά και δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Σε αυτή την κατηγορία λοιπόν είναι τα ανιπαρή που έχει 16 κωδικούς με χρώματα και τα νέα ανιπαρή σε αυτή τη συσκευασία είναι τα στρόγγυλα και τα τετράγωνα. Λοιπόν, μακρόστενα είναι και τα δύο, στρόγγυλο το ένα, τετράγωνο το άλλο. Έχει, εδώ έχουμε περίπου 1, 2, 3, 4, 5 κωδικούς με αυτά τα χρώματα, σε διάφορα χρώματα, σε πιο σκούρο μπλε, σε πιο σκούρο καφέ, σε πιο nude, σε κόκκινο, σε μοβ. Έχει πάρα πολλούς κωδικούς σε αυτά, 5-6 κωδικούς είναι σε αυτά, τα καινούργια τα τετράγωνα και φυσικά 16 κωδικούς από την Άννη Παρή στο στρόγγυλο, το υπέροχο αυτό, την υπέροχη συσκευασία που είναι πάρα πολύ βολική και την έχουμε πάντα εδώ και πάρα πολλά χρόνια στην τσάντα μας. Λοιπόν, αυτά λοιπόν είναι τα Άννη Παρή, τα ανεξίτηλα και φυσικά όλα τα υπόλοιπα που σας είπα, Λούντα Μέι, Φάρμαση και Μπέλα Ότζι είναι τα κραγιόν μας τα οποία είναι ματ, δεν φεύγουνε, αλλά δεν είναι ανεξίτηλα, εντάξει, όμως μουτζουρώνει, δηλαδή θα βγάλει λίγο το χρωματάκι του, δεν είναι ανεξίτηλο. Μένει όμως επάνω σου εάν θα κάνεις καλή απολέπιση στα χυλάκια. Και βάλουμε ένα υπέροχο κραγιονάκι, όποιας επιλογής θέλετε εσείς, γιατί έχει πάρα πολλούς κωδικούς και πάρα πολλά χρώματα. Εδώ έχουμε ακόμα περισσότερους. Στη Λούντα Μέι λοιπόν έχουμε 2, 4, 6, 6, 6, 12 και 12, 24 χρώματα περίπου. Μάλλον στη Λούντα Μέι έχουμε 24, 22 χρώματα στη Λούντα Μέι και έχουμε μετά 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 χρώματα στην Φάρμαση και 6 χρώματα στην Μπέλα Ότζι. Και φυσικά έχουμε και 2 χρώματα στην Yellow Rose, στην Golden Rose, συγγνώμη, στην Golden Rose. Η Yellow Rose είναι τα προϊόντα προσώπου σώματος που τα έχουμε επίσης 50% που έχουμε αναφέρει στο προηγούμενο βίντεο. Τώρα συνεχίζω λίγο, εδώ γι' αυτό το άφησα επίτηδες για να δείτε πόσο διαρκούνε, τα έχουμε τουλάχιστον πόση ώρα, έχει περίπου 1 ώρα έχει περάσει από την ώρα που κάναμε τα βίντεο το αρχικό, νομίζω πως ναι. Λοιπόν, πάμε τώρα λίγο εδώ να μιλήσουμε για τη Walt. Η Walt λοιπόν, επειδή στεναχωρέθηκα για το λόγο ότι αυτές τις ημέρες που λείπαμε, το είχαμε αναφέρει φυσικά και το είχαμε γράψει και στο κατάστημά μας το πόσο θα λείψουμε και τα λοιπά και το πότε θα ανοίξουμε, αλλά δυστυχώς και στα social είχαμε αναφέρει, στην αρχή ήταν μέχρι τις 20, μετά κάναμε δεύτερο βίντεο και είπαμε μετά τις 15 Νοεμβρίου. Σε αυτό το διάστημα όμως δυστυχώς μας κάνατε κάποιες παραγγελίες μέσω της Walt, τα κορίτσια μου εδώ τα αγαπημένα, και υπάρχουν απορριφθήσεις κλήσεις και στεναχωρέθηκα πάρα πολύ που υπάρχουν απορριφθήσεις κλήσεις εδώ πέρα, έτσι, απορρίφθηκε η κλήση λέει, υπάρχουν και άλλες απορριφθήσεις κλήσεις, δεν θέλω να είναι απορριφθήσεις οι κλήσεις σας, κλήσεις λέω μάλλον, όχι κλήσεις, οι παραγγελίες σας, για το λόγο ότι στεναχωριέμαι, επειδή μας προτιμάτε και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δυστυχώς όμως η Walt είναι λίγο μπέρδεμα και δεν μπορούμε με τίποτα, έπρεπε να το παρακολουθούμε καθημερινά για να μπορούμε να κλείνουμε συνέχεια την εφαρμογή, για να μπορέσει να παραμείνει κατά αυτό το διάστημα που εμείς είχαμε κλείσει και αυτό κλειστό. Γι' αυτό το λόγο και πήρατε κάποιοι, μας είδατε στην ουσία από ό,τι κατάλαβα ενεργούς, χωρίς όμως εμείς να είμαστε ανοιχτά στο κατάστημά μας. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν στεναχωρέθηκα πάρα πολύ κοριτσάκια μου. Επαναλάβετε τις παραγγελίες σας, όποιες είναι αυτές που θέλετε να ξανεπαναλάβετε. Φυσικά μέσω της Walt δεν έχουμε ακόμα Black Friday, θα δούμε αν μπορέσουμε να περάσουμε για αυτή τη μέρα. Είναι εφαρμογή και είναι λίγο δύσκολο, θα δούμε αν μπορέσει να μας περάσει κάποιες προσφορές οι οποίες θα ισχύουν μόνο για μία μέρα, εντάξει. Θα το δούμε, αν όχι να ξέρετε ότι μπορείτε τηλεφωνικά να μας καλέσετε στο 2421 40 57 36 ώστε να πάρετε την προσφορά. Φυσικά θα πρέπει να έρθετε από εδώ, έτσι, για να λάβετε τις αγορές σας, γιατί μέσω της Walt δεν θα μπορέσω να σας εξυπηρετήσω με αυτές τις τιμές, καθώς για εκείνη τη μέρα μιλάμε, έτσι, γιατί δεν θα ισχύει για άλλη μέρα.
καθώς δυστυχώς δεν υπάρχουν μέσα καταχωρημένες ή εκπτώσεις, γιατί είναι μόνο για μία μέρα. Και δεν ξέρω κατά πόσο είναι εύκολο λίγο, θα μιλήσω με τους υπεύθυνους, να δω αν μπορούν να μου το κάνουν και να είναι στην ουσία ενεργή η προσφορά μόνο για μία μέρα και μετά να ξανααφαιρεθεί. Θα το δούμε λίγο αυτό. Αν όχι και δεν το δείτε εκείνη την ημέρα στη Wall, που θα μπείτε μέσα να μας ψάξετε, στο αγαπημένο μας εδώ LB Nails, που μπορείτε να το βρείτε όλοι στη Wall μέσα, εντάξει. Θα βρείτε λοιπόν τα προϊόντα μας και έχουμε και πάρα πολλά προϊόντα μέσα τα οποία είναι με πάρα πολύ καλή έκπτωση, μεγάλη έκπτωση, ειδικά στα LB Nails. Μπείτε μέσα λίγο να τα δείτε αυτά, κάντε τις παραγγελίες σας κανονικά. Συγγνώμη αν τα κορίτσια που κάνανε παραγγελίες δεν μας έβλεπαν δυστυχώς κλειστά ή δεν ενημερώθηκαν μέσω social ή από το κατάστημά μας ήδη, αν περάσαν απ' έξω, να δούνε και την αναγραφόμενη φυσικά επιγραφή που γράφαμε ότι θα λείψουμε για τόσο διάστημα. Οπότε, οτιδήποτε χρειαστείτε, είμαστε εδώ για σας. Κορίτσια μου, συγγνώμη που έγιναν έτσι τα πράγματα και δεν λάβατε τα προϊόντα σας, αλλά δυστυχώς δεν ήμασταν ανοιχτά. Αυτός ήταν ο λόγος. Θέλω όμως να ξαναεπαναλάβετε τις παραγγελίες σας και εμείς θα είμαστε εδώ για να σας κάνουμε και ένα δωράκι για την ταλαιπωρία σας. Φιλάκια πολλά. Λοιπόν, συνεχίζω με κάτι άλλο. Επίσης, θέλω να περάσω πολλά βίντεο. Έχουμε κάνει πολλές περιποίησεις που δεν έχουμε περάσει ακόμα. Θα περάσουμε και τις περιποίησεις μας. Θα περάσουμε και γενικά ένα βίντεο το πώς περάσαμε και το τι κάναμε όλο αυτό τον καιρό εμείς που λείπαμε. Αυτά λοιπόν όλα θα τα έχουμε εμείς σε ένα πολύ ωραίο βίντεο που θα το δείτε σε λίγο. Αν όχι σήμερα ή αύριο θα δούμε πώς μπορέσουμε να το κάνουμε. Για να δείτε γενικά πώς περάσαμε και τις περιποίησεις μας γενικά. Φιλάκια πολλά!